Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, πέρασαν ήδη 25 χρόνια από τη δολοφονία του συναδέλφου μας Νίκου Τεμπονέρα, αλλά εμείς σήμερα δεν αισθανόμαστε ότι συμμετέχουμε στην τέλεση ενός πολιτικού μνημοσύνου, γιατί για εμάς ο Νίκος Τεμπονέρας δεν είναι ένας ακόμα δικοχαμένος λαϊκός αγωνιστής που πάλεψε για την προστασία της δημόσιας εκπαίδευσης, την κοινωνική δικαιοσύνη μέσω των ταξικών ανατροπών, την εθνική ανεξαρτησία και την απεξάρτηση της χώρας μας από τις πολιτικές των εμφυλελεύθερων υπερεθνικών μηχανισμών όπως αυτές της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του Δουνουτού. Αλλά είναι ένα σύμβολο αγώνα και τα σύμβολα δεν σβήνουν ποτέ, αλλά εμπνέουν και καθοδηγούν για νέους κοινωνικούς και εκπαιδευτικούς αγώνες. Σήμερα λοιπόν, 25 χρόνια μετά, παρότι δεν έχουμε τη δράση των τότε παρακρατικών μηχανισμών, ο λαός μας ασφικτιά από τις πολιτικές της κυβέρνησης, της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του Δουνουτού, που συνθλίβει πάνω απ' όλα τα πιο φτωχά λαϊκά στρώματα. Τα αιτήματά μας της εθνικής ανεξαρτησίας, λαϊκής κυριαρχίας και κοινωνικής δικαιοσύνης εξακολουθούν να είναι επίκαιρα και καλούμαστε να παλέψουμε για αυτά. Παράλληλα, οι ιμπεριαλιστικές δυνάμεις και η δράση τους στην ευρύτερη περιοχή έχουν δημιουργήσει ένα εκρηκτικό τοπίο και έχουν οδηγήσει εκατομμύρια ανθρώπους στην προσφυγιά και την απόλυτη εξαθλίωση που τη βιώνουμε καθημερινά μας και στη χώρα μας και είναι και ειδικά στη χώρα μας που είναι κατεξοχήν πύλη εισόδου. Εκτός από την απεριόριστη αλληλεγγύη μας και τη βοήθεια προς αυτούς τους γης, τις κολλασμένους, πρέπει ως εκπαιδευτικοί να εξεύρουμε τρόπους ώστε να εξασφαλίσουμε πρόσβαση σε αυτά τα παιδιά των προσφύγων και των μεταναστών σε όλες τις δημόσιες εκπαιδευτικές δομές, είτε μείνουν για πολύ στη χώρα μας είτε για λίγο. Γιατί δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι η παιδεία είναι πάνω απ' όλα ένα πανανθρώπινο αγαθό που δικαιούνται όλοι να απολαμβάνουν ανεξάρτητα από καταγωγή, χρώμα και φυλή. Παράλληλα και η δημόσια δωρεάν εκπαίδευση αντιμετωπίζει τεράστια προβλήματα. Παρότι δεν έχουμε πλέον την τρομοκρατία των τελευταίων μνημονιακών χρόνων σε βάρος της εκπαιδευτικής κοινότητας και την προσπάθεια χειραγώγησης των εκπαιδευτικών και τις απολύσεις και τις διαθεσιμότητες, παρότι είχαμε την κατάργηση της Τράπεζας των Θεμάτων ενός ακραίου, ταξικού και νεοφιλελεύθερου μέτρου που οδήγησε στη μεγάλη αύξηση της μαθητικής διαρροής, στη διεύρυνση των ταξικών ανισοτήτων και στις άνεσες ευκαιρίες μόρφωσης και σταδιοδρομίας στον χώρο της δημόσιας εκπαίδευσης, τα προβλήματα εξακολουθούν να είναι τεράστια και διαλύουν τη δημόσια εκπαίδευση. Η φοβερή υποχρηματοδότηση, η μεγαλύτερη των τελευταίων χρόνων, οι μεγάλες ελλείψεις σε διδακτικό προσωπικό, οι μηδενικοί διορισμοί εδώ και 6 χρόνια, τα εργασιακά προβλήματα των συναδέλφων μας αναπληρωτών, η μισθή πείνα των εκπαιδευτικών, οι φοβερείς ελλείψεις στην υλικοτεχνική υποδομή, η απουσία προοδευτικών μεταρρυθμίσεων και πρόσφατα το προτινόμενο σχέδιο για το νέο σύστημα ασφάλισης συνταξιοδότησης που θα οδηγήσει σε νέες μειώσεις των συντάξεων και αύξηση των ορίων ηλικίας ως τα 67 έτη, όρια που ειδικά για τους εκπαιδευτικούς είναι άκρως απαγορευτικά, συνθέτουν ένα ζωφερό τοπίο για τη δημόσια δωρεάν εκπαίδευση. Καλούμαστε λοιπόν να παλέψουμε με όλες μας τις δυνάμεις για μια άλλη δημόσια εκπαίδευση, ανάλογη των κοινωνικών αναγκών και εντάξια των πόθων και των προσδοκιών του ελληνικού λαού. Κυρίες και κύριοι, κύριοι συνάδελφοι, αυτή η πάλη θα πρέπει να αναπτυχθεί πρώτα απ' όλα και πάνω απ' όλα μέσα από το λαϊκό μαζικό κίνημα, μέσα από τα συνδικάτα μας, μακριά από τη λογική των αναθέσεων. Έτσι μόνο μπορούμε να εξασφαλίσουμε τους όρους επιτυχίας των αγώνων μας. Κλείνοντας λοιπόν, θα ήθελα να αφιερώσω σε όλους εμάς, σε όλους εσάς και τα συνδικάτα μας πρώτα απ' όλα κάποιους στίχους. Όσο δουλεύεις στον τροχό, πρόσεξε μην παρασυρθείς. Μην ξεχαστείς από την τρελή αλληλουχία των σπινθήρων.
σκοπός σου εσένα το μαχαίρι. Ο Τεμπονέρα ζει με τρέπλα λαμπράκι, με πέτρο λαμπράκι μας οδηγεί.